Μην το λες για στενάχωρο. Μας ενδιαφέρει να πάει ψηλά. 200 ευρώ το βαρέλι, δολάρια. 300. Μακάρι. Μακάρι να πάει εκεί, να γίνει η απόλυτη φτωχοποίηση. Πρέπει να έρθει. Και ευχαριστώ τη Χρύσα. Σκοτεινή επίθεση ονομάστηκε η επιχείρηση προς το Λίβανο. Το έγραψε στο chat η Χρύσα. Σκοτεινή επίθεση. Το σκοτεινή γιατί έγινε νύχτα? Όχι. Γιατί υπηρετούν το σκοτάδι. Καταλάβετε όλοι σας ότι ο πόλεμος ο οποίος διεξάγεται, όχι εκεί, ευρύτερα αυτά τα χρόνια, είναι πνευματικός πόλεμος, είναι από τα λεχθέντα σε πολλές από τις εκπομπές μας και σε πολλές αναλύσεις που κάναμε, συζητώντας, και πολλές πράξεις του καθενός, του Λάμπρου, δικές μου ή δικές σας, απέναντι στην αντίσταση στο σύστημα. Δεν εννοούσαμε το σύστημα του Μητσοτάκη. Το ευρύτερο, αόρατο αυτό σύστημα που υπηρετείται από αυτά τα δαιμόνια του Μητσοτάκη, του Άδωνη κτλ. Αυτοί είναι τα δαιμόνια. Αλλά ο σκοτεινός είναι ο από πάνω, ο αφέντης τους. Και χρησιμοποιεί αυτά τα όντα, τα οποία τα εξουσιάζει με την ύλη και τη σάρκα. Και πάντοτε έλεγα, και όταν ξεμένει ο διάολος από δουλειά, τι κάνει? Γαμάει τα παιδιά του. Έτσι λέμε λαϊκά. Εγώ θα το πω εξευγενισμένα, ότι απαυτώνει τα παιδιά του, κάνει έρωτα τα παιδιά του, για να μην είμαστε και υβριστές, να αποφύγω την ύβρη. Αυτό γίνεται τώρα. Κανιβαλίζονται. Και όχι γιατί τους τιμωρεί, όχι, γιατί έτσι ξηγέται ο διάολος. Έτσι είναι οι λειτουργίες του. Δεν είναι η λέξη αγάπη μέσα στα πνευματικά του υπάρχοντα και δικαιώματα. Δεν έχει καν το δικαίωμα να αγαπήσει. Δεν έχει καν το δικαίωμα να δείξει προς το φως. Γιατί μόνο το σκοτάδι μπορεί να δείχνει, και αυτοί όλοι τους, όλες οι υπηρεσίες που παρέχουν, όλοι οι βουλευτές, οι υπουργοί, οι γιατροί, οι δικηγόροι που υπηρετούν το σύστημα αυτό, υπηρετούν τον παραλογισμό. Τα βλέπουμε καθημερινά, και όπως είπε και ο Λάμπρος προηγουμένως, ότι μας φουλάρουν στην πληροφορία για να μην σκεφτόμαστε. Ναι, και όχι μόνο πληροφορία φουλ, παράλογα πράγματα. Απαιτήσεις διαρκώς που λέμε, τι λέει τώρα? Όπως φερειπίν ο Χαζοκυρανάκης που έβγαλε τώρα το kit που πρέπει να έχουμε στα αυτοκίνητα να αντικατασταθεί, να έχετε μέσα αντιβιωτικά, απεινιδωτή, πιεσόμετρο, σαχαρόμετρο, θερμόμετρο, νηστέρι για να κάνεις χειρουργείο, ράματα για να, αν χρειαστεί οτιδήποτε εκεί, να παρέμβεις, ενδεχομένως μοσχεύματα, φερειπίν ένα νεφρό, κάνα πνεύμονα για να γίνει και καμιά μεταμόσχευση στον δρόμο καθοδόν. Αυτά θα πρέπει να τα έχουμε μέσα σε αυτό εδώ πέρα που κυκλοφορεί στον δρόμο. Πού πας ρε άνθρωπε, χωρίς να έχεις όλο αυτόν τον εξοπλισμό? Πήρες τα μάξι και έφυγες έτσι, σου λέει ο Κυρανάκης. Από τη μία έκλεισε τη συμφωνία με την εταιρεία η οποία θα προμηθεύσει αυτά τα συγκεκριμένα εργαλεία και όργανα για να τσεπώσει τα φραγκάκια, και από την άλλη να ταλαιπωρήσει εμάς και να λέμε, καλά ρε, τι μας ζητάει ο μαλάκας? Γιατί όταν είμαστε μεταξύ μας αυτό θα πούμε, μαλάκας είναι ο Κυρανάκης, μας ζητάει αυτά? Βλαμμένος είναι? Όχι κύριε, δαιμονισμένος είναι. Δεν είναι καθόλου μαλάκας, ούτε βλάκας είναι. Είναι δαιμονισμένος, το οποίο ο δαίμονας σε ποιους μπαίνει εδώ μέσα? Στον κουτό, στον έξυπνο δεν μπαίνει, παιδιά. Ο χαζός και θα είναι αυτός που θα μεταδώσει την πληροφορία. Και ποιοι θα υποταχθούν στην πληροφορία? Πάλι αυτοί που είναι δαιμονισμένοι υποτάσσονται στην πληροφορία. Και επειδή στα χρόνια που φτάσαμε με το χαζοκούτι της τηλεοράσεως, με τα reality, με τις μαγειρικές εκπομπές, με τη λάμψη, με όλα αυτά εδώ πέρα τα τόλμη και γοητεία και τα λοιπά, αποχαζοποιήσανε τον κόσμο και τον πήρανε και τον κάνανε σκοτεινό. Μια σκοτεινή επίθεση στους ανθρώπους. Υποτάχθηκε ένα τεράστιο μέρος του πληθυσμού σε αυτήν εδώ πέρα την
σκοτεινή δαιμονική επίθεση και επομένως με αυτούς συνεννοούνται. Εάν κάτσεις και μιλήσεις με κάποιον στον δρόμο αύριο, όπως μιλούσα για τον ΚΟΚ και έλεγα όταν πρωτοβγήκε ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας και έλεγα ρε παιδιά, αυτό είναι τιμωρητικό μέτρο και πλέον θα μας κλείσουν μέσα. Και γράφανε και μου λέγανε είτε προφορικά διαζώσεις είτε σε γραπτό μήνυμα ότι όχι άλλο αίμα στην άσφαλτο ρε Αντώνη, τι είναι αυτά που λες, είναι σωτήριος αυτός ο ΚΟΚ που βγάλανε. Αυτοί λέγανε οι υποταγμένοι ηλίθιοι του σατανά. Το ίδιο θα πούνε και για αυτό εδώ πέρα το όλο ιατρικό εξοπλισμό που θα πρέπει να διαθέτει ο καθένας στο αυτοκίνητό του. Ναι, μπορεί να σου τύχει ένας τραυματισμένος σκύλος στον δρόμο ή ένα τροχαίο με 2 νεκρούς και ένα πολυτραυματία. Να μην μπορείς να παρέμβεις. Έλεος. Αντώνη, τι είναι αυτά που λες? Μια χαρά το κάνει ο Κυρανάκης. Αυτοί που τα υποστηρίζουν αυτά τα παράλογα πρόκειται για άτομα τα οποία έχουν σκοτεινή, ανώμαλη συμπεριφορά. Τελείωσε. Μιλάμε τώρα που είναι Μεγάλη Πέμπτη, σε λίγο θα μπούμε στο ξημέρωμα της Μεγάλης Παρασκευής, όταν πριν 2 χρόνια το 24 ξημέρωνε Μεγάλη Παρασκευή και φεύγοντας από την εκκλησία της Νέας Καρβάλης από τον Άγιο Γρηγόριο κατά τις 2.30-3 ώρα το ξημέρωμα, από την εκκλησία βγαίνω και πλέον είμαι τόσο απειβδισμένος και αηδιασμένος με τους σατανάδες όλους αυτούς και γράφω όσοι επροσκύνησαν το φως στην αγκαλιά του Χριστού και όσοι επροσκύνησαν το σκοτάδι στην αγκαλιά του σκότους. Και πολλοί ψευτοχριστιανοί, αυτά συζητούσα και προηγουμένως με τον φίλο μου τον Χρήστο από τα Σπάτα και μου λέει, του λέω το θυμάσαι? Βέβαια μου λέει το θυμάμαι. Και βγήκαν οι ψευτοχριστιανοί και μου γράφανε στο Facebook διάφορες επιθετικές και υβριστικές προτάσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι εγώ όταν λέω τον Κυρανάκη, ρε Κυρανάκη, εάν προσκύνησες στο σκοτάδι στην αγκαλιά του σατανά να κοιμηθείς και αν εσύ Λάμπρο προσκύνησες στον Χριστό και το φως και την αλήθεια στην αγκαλιά του Χριστού να είσαι, δηλαδή πού είναι το κακό? Ο καθένας με τα έργα του, τις πράξεις του προσδιορίζει και το που κοιτάει και το που θα κοιμηθεί και το που θα οδεύσει η επίγεια αλλά και η πνευματική ζωή μας, της ψυχής μας, που θα οδεύσει. Δηλαδή θα φταίει ο σατανάς να τον αφήσει με τέτοιες υπηρεσίες, το κάθε Κυρανάκη, Μητσοτάκη, ΣΒΑΠ, να τον αφήσει αλλού στα αζήτητα? Πώς μπορείς να τον αφήσεις χωρίς πατέρα? Τώρα το άλλο πατέρας που επέλεξε δεν ήταν καλός, τι έκανε? Με επιλογή του ήταν. Πού διαφωνούμε? Πού διαφωνούμε, κύριοι? Παλεύουμε από την ώρα που γεννηθήκαμε όλοι εμείς και αυτά τα 6 χρόνια κυρίως, όλοι εμείς εδώ που βγήκαμε για να πολεμήσουμε σε αυτούς και όλοι εσείς που είστε στο σπίτι και ακούτε, παλέψαμε παιδιά για να βρούμε το σωστό μονοπάτι. Προσπαθήσαμε να αποφύγουμε τα λάθη, γιατί το λάθος είναι κάτι το οποίο είναι αναπόφευκτο της θνητότητάς μας. Πολλές φορές τα αναγνωρίσαμε, αλλά ήταν αργά, αλλά και τι σημασία έχει? Το θέμα είναι ότι η σκέψη μας, αλλά και η πλευρά στην οποία κοιτάζαμε, ήταν προς το φως, προς το Χριστό. Και σε αυτό το μονοπάτι υπήρξαν πολλά δαιμόνια τα οποία μπορεί να μας κάναν να παρεκκλίνουμε, να ξεγελαστούμε. Αλλά ο κύριος στόχος μας και ο σκοπός της ζωής μας, και όπως λέει και η μάνα μου, ας εγενέθεσα έτσι είσαι, ας εγενέθες. Από όταν γεννήθηκες, έτσι είσαι. Και όλοι εμείς, από τη γέννησή μας, δεν είχαμε μολυσμένο κύτταρο, δεν είχαμε μολυσμένο γενετικό υλικό και μην πάει το μυαλό σας στο εμβόλιο, παιδιά, δεν θέλω.
Είναι οι μολυσμένοι αυτοί που κυκλοφορούν έξω, υπάρχουμε και εμείς. Αυτοί βλέπουν εμάς ότι είμαστε αρπαγμένοι, ψεκασμένοι. Εγώ τους λέω μολυσμένους. Αυτοί εμάς ψεκασμένους, εγώ μολυσμένους αυτούς. Γιατί εμόλυναν το αίμα τους και το γενετικό τους υλικό με το διάολο. Τον οποίον δεν τον απαρνούνται. Για πες στο Μητσοτάκη να βγει δημόσια και να πει ενάντια στο σατανά, άχι στο διάολο, σιχαμένε, να το πει. Δεν το πει. Ο φίλος ο Γερόλικος έγραψε ότι παρότι με έκοψες, Αντώνη, σε σέβομαι. Ναι, είχαμε μία αντιπαράθεση. Βεβαίως, στα επίγεια έχω αντιπαρατεθεί με πολλούς στο ΣΔΑΤ, Γερόλικε, και με σένα και με άλλους. Αλλά στα πνευματικά είμαστε όλοι στην ίδια πλευρά. Το να είπαμε και μια κουβέντα παραπάνω, γιατί εσείς στο chat καμιά φορά δεν έχετε και την ευχέρεια, ενώ εγώ, επειδή βγαίνω, την έχω. Και αυτό δεν αποτελεί τεκμήριο δύναμης και εξουσίας για εμένα. Ζητώ συγγνώμη καμιά φορά όταν παραφέρομαι σε ανθρώπους οι οποίοι μας ακούνε και είναι στην ίδια πλευρά. Απλά πολιτικά, που είναι τα επίγεια, διαφωνούν με τις επιλογές του Λάμπρου, τη δική μου, του Γερόλικου και οποιοδήποτε άλλο βρίσκεται εδώ μέσα. Παιδιά, αυτά δεν μας χωρίζουν. Αυτά είναι χαζά και ειλικρινά και με όλη μου την καρδιά, μέρα που είναι, ζητώ συγγνώμη όταν στεναχωρώ κάποιους έτσι, αλλά και ο θυμός ο δικός μου απέναντι σε αυτούς τους σκοτεινούς είναι τόσο μεγάλος. Προηγουμένως ανέφερα εκεί πέρα στην απεργία πείνας που πήγα στα παιδιά στο Υπουργείο Υγείας. Ήταν Μεγάλη Παρασκευή εκείνη η μέρα. Εκείνη η μέρα ο Biden, παιδιά, έστειλε στην Ουκρανία 144.000 βλήματα. Αντιλαμβάνεστε τι μεγάλη τελετή, τι αφορούσαν τα 144.000, τους 144.000 στρατιώτες του Χριστού. Οι 12 φυλές του Ισραήλ που είχαν 12.000 στρατιώτες η κάθε φυλή και στον πολλαπλασιαστή βγαίνει 144.000. Η όλη του σημειολογία και αριθμολαγνία και συνθηματολαγνία στηρίζεται, ρε παιδιά, επάνω στο Χριστό. Όχι στο Μωάμεθ, όχι στο Βούδα, όχι στο Βραχμαπούτρα, πουθενά. Μόνο στο Χριστό. Αυτό πολεμάνε. Εμείς όλοι που ξενυχτήσαμε αυτά τα χρόνια, από την ίδια πλευρά ήμασταν. Το να μην τσακωθούμε θα ήταν αλόκοτο. Μόνο εάν υπήρχε αμοιβή, δεν τσακώνονται. Άμα βάλεις τους ηλίθιους σε ένα τραπέζι, παιδιά, από το Πασόκ, τη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ, το ΚΚΕ κτλ., τους βάλεις πάνω τα λεφτά, συνασπίζονται και τα βρίσκουν μεταξύ τους. Οι έξυπνοι είναι που αντιπαρατίθενται και δεν μπορούν να τα βρούνε μεταξύ τους. Και ο έξυπνος, κατά κανόνα, πιστεύει στο Δημιουργό, στο Χριστό, στο Μεγαλοδύναμο, στον Μέγα Βασιλέα. Ο ηλίθιος πιστεύει στην τυχαιότητα. Και επομένως, ο Χριστός του, μάλλον όχι, η θεότητά του είναι το χρήμα. Δεν έχει Χριστό. Καταλαβαίνετε τι έκαναν Μεγάλη Παρασκευή. Και σε ευχαριστώ για την καλή σου κουβέντα, Γερόλικε. 144.000 βλήματα. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι τρομακτικό. Στην Αποκάλυψη γράφονται αυτά μέσα. Στην Αποκάλυψη μέσα γράφονται αυτά. Το σκοτεινή επίθεση που η επιχείρηση αυτή που σκοτώσανε 250 παιδάκια, γυναίκες, μεγάλους γέρους ανθρώπους, άμαχους κυρίως. Αυτό που έκαναν οι σιωνιστές στη Μεγάλη Εβδομάδα και θα κλιμακώσουν και άλλο, και θα κάνουν και άλλα πράγματα. Βράζουν, τρελαίνονται, σαλτέρνουνε. Γιατί χάνουνε. Γιατί εμείς θα νικήσουμε. Ήδη νικάμε. Και ο λόγος είναι ότι ο διάολος στο τέλος
απαυτώνει τα παιδιά του. Πολύ απλά. Ξεμένει από δουλειά και προβαίνει σε τέτοιες ενέργειες. Αυτό θα συμβεί, με σιγουριά το λέω, και αυτά που έρχονται είναι τρομακτικά για αυτούς, αλλά και για εμάς που θα τα βλέπουμε. Δεν αντέχουν τα μάτια μας να δούνε τόσο μεγάλο κακό. Γιατί εμείς δεν επιδιώξαμε ποτέ και δεν επιθυμήσαμε να ψοφήσει ο γείτονας να του πάρουμε την κατσίκα. Ούτε την κατσίκα του θέλαμε. Αν ψόφαγε, θα του δίναμε από τις 3 κατσίκες μας την μία, για να μπορέσει κι αυτός να έχει να πιει γάλα. Αυτή είναι η αλληλέγγυη πλευρά της δικής μας ψυχής. Οι κλέφτες. Ούτε τα καύσιμα, όπως λες, ούτε του σούπερ μάρκετ, αλλά ούτε και τις ιατρικές, αλλά και εκπαιδευτικές υπηρεσίες που πρέπει να παρέχονται δωρεάν. Όλα αυτά θέλουν να τα κάνουν πιο σύνθετα και συνεχώς να βάζουν από εδώ, από εκεί φόρους, να δυσκολεύουν και την πρόσβαση σε αυτά, στην παιδεία, στην υγεία, όπως δυσκολεύουν και τη μετακίνηση με το αυτοκίνητο, ακριβένοντας τα καύσιμα. Επίσης δυσκολεύουν τα πάντα στη ζωή μας, οτιδήποτε, ακόμη και για τον προσωπικό αριθμό, όπως μου έλεγε σήμερα ένας καλός φίλος, ότι πήγε να βγάλει ένα πιστοποιητικό για να μπορέσει να δώσει ένα παιδάκι εξετάσεις μία κυρία. Της είπανε δεν μπορείς, πρέπει να βγάλει ταυτότητα το παιδί. Ζόρισε τα πράγματα εκεί πέρα, τους επιτέθηκε, μα έχουμε οδηγία. Δεν υπάρχει νόμος, οδηγία υπάρχει. Παρακαλώ, για να βγει ταυτότητα σε ένα παιδί που έχει κλείσει τα 12 έτη. Το καταλαβαίνετε? Και πάνω σε οδηγία η αστυνομία, αλλά και το οποιοδήποτε ΚΕΠ, πατάει και σε κόβει. Και όχι νόμο. Παιδιά, είναι απίθανοι οι τύποι. Όπως και το ζήτημα που έβγαλε αυτός ο υφυπουργός ψηφιοποίησης, ο Καραστεργίου, όπως λέγεται αυτός ο τύπος από τα Τρίκαλα, που είναι και υφυπουργός, και για τα παιδάκια κάτω των 15 ετών που δεν θα έχουν πρόσβαση στο Facebook, στο Instagram και στο TikTok. Αυτά εδώ πέρα τα κάνουν για το καλό μας. Τα κάνουν για να περιπλέκουν και το βγάλαν τώρα στη φόρα, αυτή την εποχή, που βράζει ο ΠΚΠ για να ρίξουν άλλο ένα ζήτημα, να συζητηθεί με τα παιδιά, τα οποία θα γκρινιάξουν, και ο γονέας τώρα πώς θα ακούει την γκρίνια του παιδιού και το ένα και το άλλο. Μα δεν έχουν πάρει σχετική έγκριση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και από αυτές τις πλατφόρμες. Και αν εσύ τις κόψεις σε ένα παιδί 13 ετών το Instagram και το Facebook, το κόβεις. Σου πατάει μια μινισάρα. Ποιος πληρώνει άδικα στην πλατφόρμα, κύριε Καραστεργίου, αφού δεν υπάρχει κάλυψη από την Ευρωπαϊκή Ένωση επί τούτου? Από μόνος του, θέλω να το καταλάβετε αυτό, Παπαστεργίου, κύριος, με μικρά γράμματα, ο οποίος, παρακαλώ, μπαίνει και θέλει να εφαρμόσει κάτι το οποίο δεν μπορεί να εφαρμοστεί πολύ απλά. Και πετάει αυτή την σάπια πληροφορία, όπως από την αρχή το έθεσε ο Λάμπρος, πολύ σωστά, πληροφορία και όλα άχρηστα. Βρε ανίκανε, βρε γαζοβιόλι, ανίκανε, άχρηστε, αντίχριστε. Τι είναι αυτά που λες, ρε? Επικοινωνείς, ρε? Μα πόσο χαζούς μας περνάς, τουλάχιστον εμάς που είμαστε με το φως και την αλήθεια, τα παιδιά του Χριστού. Πόσο συνεννοήσουμε τους βλάκες εκεί πέρα, με τους ηλίθιους, με τους μολυσμένους. Σε μας δεν περνάνε αυτά, βλάκα. Άντε το χάφτουμε την πρώτη μέρα, τη δεύτερη, τρίτη μέρα, το μυαλό μας, αν το επεξεργαστεί, θα καταλάβουμε τι έχει γίνει. Ότι αυτό που λες είναι μπαρούφα, βλάκα.
Βλάκα. Και οι δηλώσεις σου μένουν, ηλίθιε. Και έχουν μείνει πολλές δηλώσεις ολονών σας. Από την κορονοχούντα, από τα εμβόλια, αυτά που λέγατε για τα ασφαλή μέτρα, για τα ασφαλή σκευάσματα, το βάφτισμα αυτού του ζουμιού που το βαφτίσατε εμβόλιο, τη γενετική θεραπεία. Έχουν μείνει όλα τα αλόκοτα που δύο άντρες παντρεύονται και είναι γονέας Α, γονέας Β. Έχουν μείνει όλα αυτά που λέγατε για τους Πακιστανούς ότι είναι μετανάστες σε μη όμορο κράτος. Βρε ανώμαλοι κομμουνιστές, τι είναι αυτά που λέτε? Γιατί κομμουνιστικά είναι όλα αυτά, παιδιά. Ο κομμουνισμός είναι αυτός. Ο μαρξισμός. Ο Στάλιν, ο Χίτλερ, ο Τσόρτσιλ. Αυτή η τριάδα των σιωνιστών, των σατανάδων. Που άλλα θέλαν να κάνουν και φάγανε. Δεν πέρασε. Και στον Α πόλεμο αυτά που κάνανε, με την Ισπανική γρίπη και με τα εμβόλια τότε σκοτώναν κόσμο. Δεν κηρυχθήκαν τυχαία αυτοί οι πόλεμοι. Ήτανε πόλεμοι των σιωνιστών. Και αν γυρίσουμε πίσω θα βρούμε πολλές επιθέσεις των σιωνιστών προς την ανθρωπότητα, προς τα παιδιά του Χριστού. Από πού να τους πιάσεις? Από τους φιλόζωους, από τους οικολόγους, από τους vegan, όλες αυτές τις σατανικές αιρέσεις. Από πού να τους πιάσεις? Και παρόλα αυτά προφιλητίζουν αρκετό κόσμο, αλλά όχι τους νοήμονες, όχι τους ανθρώπους που έχουν φως μέσα τους. Δεν καταφέραν να νικήσουν με τίποτα. Ο μόνος που μας κερδίζει και δεν θέλουμε ποτέ να κερδίσουμε και θέλουμε να χάνουμε είναι ο Χριστός. Γιατί με το που θα το εφαρμόσεις έτσι πως το λες από 1 Πρώτου του 27, πρώτος είπε που θα σου κάνω μήνυση, ρε πλάκα. Πρώτος είπε που θα σου κάνω μήνυση προς την πλατφόρμα που δεν έχει πρόσβαση κάποιο παιδάκι. Και εκεί πέρα έλα να πληρώσεις τους τζερεμέδες, όπως λέμε στο Λονδίνο. Υπάρχουμε και εμείς οι μυγισιώτες, οι χωραφόμαγκες, οι οποίοι είμαστε πιο έξυπνοι από σένα. Και στα Τρίκαλα υπάρχουν τρικαλινοί μάγκες. Αλλά εσύ είσαι τρίκαλο. Τρίκακο θα λέγαμε. Ναι, σωστό. Αυτός είναι ο τρίκακος. Σωστός ο Λάμπρος. Μου αρέσεις. Λάμπρο, ο Μίστερ Μπιν και ο Μπένι Χιλ. Νάτος. Είναι γελίο να σου κυβερνάν αυτή την Άγια χώρα, αυτό το Άγιο έθνος των Ελλήνων, να κυβερνάτε αυτό το σοφό έθνος των Ελλήνων από ετούτους, από τον Μίστερ Μπιν και τον Μπένι Χιλ, ρε μαλάκα. Αλλά όχι σαν καλλιτέχνη, σαν φυσικά πρόσωπα οι συγκεκριμένοι, ως αυτό που παρουσιάζουν ως καλλιτέχνες. Τη χαζομάρα, τη βλαγία. Δηλαδή, αυτοί είναι. Αυτοί οι δύο είναι ακριβώς, ρε παιδί. Είναι τρομακτικό, ρε παιδί. Το ελληνικό έθνος αυτή τη στιγμή έχει ετούτους για κυβερνήτες και για θρησκευτικούς ηγέτες, έχει σιωνιστές. Μπαρτόλομιο, Ιερώνυμος και Ιερά Σύνοδος. Όλοι είναι στο ίδιο πηγάδι του σιωνισμού. Αιρετικοί, σιχαμεροί, αντίχριστοι σατανάδες. Όλοι η Ιερά Σύνοδο. Αντώνη, και τι κάνουνε, είπαμε άλλες φορές. Αυτό πρέπει να δείχνουν συνέχεια. Ταυτόχρονα, τώρα κάνουν φρένα, τώρα βαράνε φρένο και κάνουν και λίγο πλάκα. Σου λέει, έλα μωρέ, τώρα το σφιτάκι είναι. Έτσι. Περίμενε, εδώ γίνεται εξίσωση και συμψηφισμός όταν βγαίνουν στα κανάλια, ενώ είναι κατηγορούμενοι για σκάνδαλα εκατομμυρίων και δισεκατομμυρίων όλοι μαζί, ο καθένας για εκατομμύρια ευρώ και όλοι μαζί για δισεκατομμύρια ευρώ, εξισώνουν κάτι ρουσφέτια όπως βοήθησα να μπει μέσα στο νοσοκομείο και να βρει κρεβάτι. Βοήθησα στο να διεκπεραιωθεί σύντομα η διαδικασία των υπογραφών για να πάρει τα χρήματα, διότι ήταν αδύναμη οικονομική ομάδα ο τάδε συμπολίτης μου. Εξισώνουν πράγματα τα οποία αυτά αφορούν τους χαζούς. Δεν μπορείς
Άδωνη Γεωργιάδη, Μητσοτάκη και όλοι εσείς οι εμπλεκόμενοι, οι βαριά εμπλεκόμενοι, από Βορίδη Αυγενάκη έως και τους προσφάτως αναδειχθέντες ως μεγάλα ταλέντα της κλοπής, που εμφανίστηκαν οι τελευταίοι 13 από τον ΟΠΕΚΕΠΕ 2 το φάκελο, τον οποίον προαναγγείλαμε προ 3 μηνών από εδώ, και να συμψηφίζουν όταν σου λένε ρε φίλε, σε πιάσαμε να κλέβεις ένα κοπάδι με πρόβατα, 1000 πρόβατα, και εσύ να τους λες ότι ναι, εγώ πήρα εκείνο το κατσικάκι που το βρήκα λαβωμένο και του έβαλα ένα νάρθηκα και έκανα αυτή την καλοσύνη. Δηλαδή αυτό διώκεται? Ρε φίλε, 1000 πρόβατα έκλεψες. Τι μου λες τώρα, τι εξισώσεις και συμψηφισμοί είναι αυτοί και προσπαθείς να παραπλανήσεις? Εδώ πέρα έχει διαβιβαστεί συγκεκριμένο πόρισμα από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Εσένα που βλέπω εκεί τα μούτρα σου, όχι Λάμπρο μας, τον ακίνητο, ο Λάμπρος αναπνέει, ο άλλος είναι νεκρός. Τον βλέπετε? Έτσι είναι. Αυτοί οι σατανισμένοι έτσι είναι. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία έχει διαβιβάσει συγκεκριμένο πόρισμα, το οποίο σας κατονομάζει ως εγκληματική οργάνωση. Σύσταση συμμορίας και εγκληματική οργάνωση. Δεν μπορείς να μου μιλάς εσύ. Δεν μπορείς να έχεις το δικαίωμα αυτή τη στιγμή να βγαίνεις και να απολογείσαι σε εμένα με ψευτίες. Να σε δω τι θα πεις στην Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, Καραγκιόζάκο. Εκεί να δούμε τι θα πεις. Στο πόρισμα αυτό το οποίο έχει έρθει, το οποίο τους χαρακτηρίζει ως εγκληματική οργάνωση και σύσταση συμμορίας, σε όσους έχει έρθει η ασυλία θα ασκηθούν ποινικές διώξεις. Ποινικές διώξεις σε όσους έχει έρθει η ασυλία. Δεν προσπαθούν αυτή τη στιγμή να μας αποδείξουν ότι η άρση ασυλίας έχει το τεκμήριο της αθωότητας. Δεν υπάρχει τεκμήριο αθωότητας. Υπάρχει συγκεκριμένο πόρισμα που σας χαρακτηρίζει εγκληματική οργάνωση τους συγκεκριμένους και έπονται και επόμενοι. Δεν διαπραγματεύεται, Λάμπρο μου, δεν διαπραγματεύεται αυτή τη στιγμή η εισαγγελία το τεκμήριο της αθωότητας. Είναι σίγουρα εγκληματική οργάνωση. Τέλος. Ναι, η άρση δεν είναι κάτι το οποίο οι ίδιοι ζήτησαν. Τους εζητήθη αυτή τη στιγμή να προβεί η ελληνική κυβέρνηση στην άρση ασυλίας. Απλά κάναν το τέχνασμα να μην το κάνει ο Μητσοτάκης, να το ζητήσει ο καθένας για τον εαυτό του, ώστε να παρουσιάσουν στον κόσμο επικοινωνιακά ότι υπάρχει τιμιότητα. Όχι, η εισαγγελία στο πόρισμα ζήτησε από το Μητσοτάκη άρση ασυλίας τώρα, διότι διώκονται ως εγκληματική οργάνωση και θα δικαστούν με προοπτική την καταδίκη τους. Δεν υπάρχει τεκμήριο αθωότητας, Άδωνη Γεωργιάδη, σε όλα αυτά τα οποία προσπαθείς να μας περάσεις.